Ομιλίες. Πώς ακριβώς φτάσαμε στην επακούμβηση? Ξαφνικά ο παρατηρητής φωνάζει. Παρατηρητής, νομίζω ότι κινούνται εναντίον μας. Άντε ωραία παιδιά, κάντε το σταυρό σας όλοι. Σήμερα είναι η σειρά μας. Όλα για την πατρίδα. Βάλτε τον Αϊ Νικόλα μπρος από το πηδάλιο. Ο κυβερνήτης, έτσι. Παρατηρητής, στα 30 μέτρα πλησιάζουν. Είναι δηλαδή η στιγμή που ερχόταν προς τα πάνω, προς την Λίμνος, η τουρκική ναυαρχίδα. Παύση ταχύτητας δίνει εντολή ο κυβερνήτης της φρεγάτας και το πλοίο σχεδόν ακινητοποιείται. Οι βατραχάνθρωποι που επιβαίνουν πάνω στη φρεγάτα είχαν λάβει θέσεις κάτω από τους εμπρόστιους εκτοξευτές και περίμεναν όπως τα λιοντάρια που παρατηρούν το θύραμα. Παρατηρητής, 20 μέτρα. Ενώ η Λίμνος σταμάτησε, η τουρκική ναυαρχίδα έρχεται κατά πάνω. Ανάποδα ολοταχώς, φωνάζει ο κυβερνήτης και κατορθώνει με τον ελιγμό αυτόν να βγάλει το πλοίο του από την πορεία του εχθρικού. Παρατηρητής, 10 μέτρα. Πρόσω ολοταχώς και πάση δυνάμει, ξαναφωνάζει ο κυβερνήτης και 4.000 τόνοι από χάλιβα και ατσάλινο πλήρωμα τεινάζονται μπροστά. Η φρεγάτα τεινάχτηκε μπροστά και η πλώρη της με θορμίσα καθέκτου καρφώθηκε στον εχθρό. Η φρεγάτα τεινάχτηκε μπροστά και η πλώρη της με θορμίσα καθέκτου καρφώθηκε στον εχθρό. Επικεφαλής βατραχανθρώπων, κύριε κυβερνήτα, είμαστε στο πυροβόλο. Να μπουκάρω, να γίνει νύχτα μέρα. Κυβερνήτης, αν δεν αποκολληθεί το πλοίο, μπουκάρετε. Και παράλληλα δίνει εντολή. Ανάποδα, φωνάζει δυνατά για αποκόλληση. Είχαμε χωθεί ήδη μέσα στην ναυαρχίδα. Το πλοίο αρχίζει να αποκολλάται. Από την αντίπαλη φρεγάτα δεν φάνηκε κανείς. Κότες οι Τούρκοι, όπως σας τα έχω πει τόσες φορές. Από ό,τι φαίνεται δεν το περίμεναν. Ήταν συνηθισμένοι τόσα χρόνια με τα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης. Αλλά δεν μας διαβάζουν καλά. Οι δυο φρεγάτες αποκολλήθηκαν. Οι αντίπολοι αποσβολωμένοι. Κυβερνήτης, μείνετε κοντά τους. Έτσι δεν πρόκειται να μας στοχοποιήσουν τα άλλα πλοία τους. Μίτσο, πάρε επαφή με το αρχηγείο. Καταλάβατε? Δεν έχασε την ψυχραιμία του ακόμα και μετά το κάρφωμα, την επακούμβηση. Και λέει μείνε δίπλα, διότι δεν μπορούν να μας στοχεύσουν οι άλλοι, που ξέρεις μπορεί να ξέσπαγε. Δεν μπορούν να μας στοχεύσουν γιατί θα χτυπήσουν το δικό τους. Λοιπόν, Μίτσο, πάρε επαφή με το αρχηγείο και εκεί προσέξτε τι διημήφθη μεταξύ του υπάρχου και στη συνέχεια και του κυβερνήτη της φρεγάτας Λίμνος και του Κέντρου Επιχειρήσεων στο Γενικό Επιτελείο Ναυτικών. Αυτά διέρευσαν, εκτιμώ ότι είναι και αληθινά, σήμερα τα είδα δηλαδή. Ο ύπαρχος έλαβε επαφή με το αρχηγείο του Πολεμικού Ναυτικού. Αναφέρω πως μόλις δεχτήκαμε επίθεση και αμυνθήκαμε, διεμβολήσαμε την ναυαρχίδα τους. Τρελαίνεται ο άλλος στο αρχηγείο. Τι λες ρε Μίτσο, διεμβολήσατε, τους βυθίσατε? Όχι, αλλά έχω μια μεγάλη τρύπα κάτω ακριβώς από το ΑΑ, μάλλον το αντιαεροπορικό. Τρύπα, να, χωρίς με το συμπάθειο. Να, μια τρύπα. Εσείς είστε καλά? Το πλήρωμα, το πλοίο? Από το πλήρωμα όλοι καλά. Το πλοίο δεν φαίνεται να έχει κάτι, αλλά θα ελεγχθεί μόλις απομακρυνθούμε. Αναμείνατε, λέει το αρχηγείο. Το μήνυμα μεταφέρθηκε στην ιεραρχία. Ο άνθρωπος τρελάθηκε, σου λέει τους βυθίσατε? Μετά από λίγο, αφού το μετέφερε στην ιεραρχία, τα πλοία παραμένουν το ένα δίπλα στο άλλο και το Λίμνος προσπαθεί να κρατάει το μέτωπο στο τραυματισμένο πλευρό του αντιπάλου, εκεί που το κάρφωσε. Αν χρειαστεί, ο διεμβολισμός θα επαναληφθεί. Έρχεται το αρχηγείο. Μίτσο, λαμβάνεις? Λαμβάνω. Δώσε μου τον κυβερνήτη. Ακούει ο κυβερνήτης.
ο Σαλιάρας, έτσι. Πώς τον είπαμε, κάτσε λίγο. Αντιπλήρχος Ιωάννης Σαλιάρης. Συγγνώμη Γιάννη, Σαλιάρης, όχι Σαλιάρης. Εντάξει. Αντιπλήρχος Ιωάννης Σαλιάρης. Λοιπόν, δώσε μου τον κυβερνήτη. Ακούει ο κυβερνήτης. Έλα, τι έγινε? Όπως σας τα μετέφερε ο ύπαρχος. Κινήθηκε εναντίον μας και αμυνθήκαμε. Σίγουρα, σίγουρα. Επικοινωνούν οι μεγάλοι με τους απέναντι. Εδώ γίνεται χαμός. Αναμείνατε. Οι στιγμές περνούν αργά. Κάποια στιγμή το αντίπαλο πλοίο αποχωρεί με τον ουρά στα σκέλια από το σημείο της ναυμαχίας, με ορισμένους από τη γέφυρά του να κάνουν νοήματα του τύπου «Θα τα ξαναπούμε», λένε οι Τούρκοι, αφού τη φάγανε θα τα ξαναπούμε. Ένας δικός μας έγραψε το παρακάτω σε χαρτόνι και τους το έδειξε σε μεγάλα γράμματα. 12/8 του 2020, 08 και 19, τις πλήρες συντεταγμένες, μην έρχεστε απέναντι στο F451 στη Λίμνο, στη Λεγάτα Λίμνος. Μην ξανάρθετε απέναντί μας, διότι θα σας βυθίσουν. Λοιπόν,